Καλημέρα, καλησπέρα, ό,τι ώρα και αν βλέπετε αυτό το βίντεο, ελπίζω όλοι να είσαι μια χαρά. Σήμερα, όπως είδατε και από το τίτλο, θα παίξω Fortnite από το PlayStation που σας έδειξα χθες. Και τώρα πάμε να παίξουμε. Επίσης, όσοι ενδιαφέρεστε να με κάνετε friend, με λένε Captain κάτω Παύλα Νίλας. Και τώρα περιμένουμε να μπούμε στο μάτς. Αφού μπαίνουμε. Πολύ δύσκολο να περιμένουμε. Okay. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Επίσης είναι η πρώτη φορά που παίζω από PlayStation Fortnite. Θέλω να δω κάτι. Όχι, δεν δουλεύει. Έχω δει ότι με ένα setting μπορείς να βάλεις και edit να κάνεις κουνώντας το controller. Γι' αυτό δοκίμασα και δεν το έτσι. Το κάτσε δεν ακούγεται, να δούμε. 15. Θα πέσουμε μάλλον. Θα πέσω στο βενζινάτικο. Τώρα πέσουμε πολλά άτομα. Material. Ανέβα. Πάρε εδώ. Ναι. Χαμηλώνω λίγο γιατί αν δεν θέλω. Ωραία γραφικά έχει από PlayStation. Από Nintendo ήταν πολύ χάλι. Κάτσε να πιω μήνυς. Εντάξει, μια χαρά φυσάω τώρα είναι γιατί νομίζω ότι δεν φαινόταν κάτι. Δεν φαινόταν. Τώρα έτσι όπως θέλω να δω πως φαίνεται στη κάμερα και αυτό. Να κάνουμε λίγο. Θέλω να κάψω. Εντάξει. Θα πάρω πίσω αυτό το AR γιατί πιστεύω είναι πιο καλό από μακριά. Τώρα θα βρούμε κανένα άτομο να φάμε. Επίσης έχω δει ένα glitch με το τρένο που αν θα χτίσεις δύο τοίχους, θα κάνεις αυτό, θα πετάξεις αυτό κάπου εδώ, μετά θα τους κλείσεις και όταν έρθει το τρένο θα σταματήσει. Και θα δοκιμάσουμε λίγο το glitch. Καλά. Εδώ πέρα ήταν άτομο. Από fight, πάμε. Ώρα, προχωράμε λίγο γρήγορα.
προχώρα. Τώρα δεν θα το αφήσουμε, θα το πετάξουμε. Πάρω αυτό. Όχι. Και θα δούμε. Αν δεν ακούγαμε, συγγνώμη. Όχι, δεν είμαι μποτάκι. Οκ, μια χαρά. Πάμε. Έχει καλύτερο απλά. Οκ. Θα κρυφτώ λίγο εδώ πέρα. Οκ, περιμένουμε λίγο. Δεν θα πω κανέναν για κάποιο λόγο, ενώ πρέπει να πω. Λες να είναι και αυτός κρυμμένος. Τι... Epic Magnetic. Εντάξει, έχω πάρα πολύ καλά γραφικά. Πάμε λίγο προς τα εδώ. Το αμάξι. Τώρα παιδιά εδώ πέρα θα πετάξει. Όχι. Θα φάω ένα ποτάκι. Πρέπει να βρω αυτές τις βόμβες. Τι! Πού με έβγαλε? What? Δεν έχω το εντάξει. Εντάξει, ζωή. What? Πού με έβγαλε, γιατί με έβγαλε μπροστά εδώ πέρα? Τι? Γιατί με έβγαλε εδώ? Τώρα κάποιοι παίζουν φάτι, τώρα θα τους σπάσω. Εντάξει. Αν τους βρω. Κοίτα. Εδώ πέρα είναι. Με μαγνέτη. Θα πάω το λίγο. Και τον άλλο. Μπρόνο, πέτυχα headshot! Headshot και δεν έβλεπα κιόλας. Τι pro player είμαι εγώ ρε. Τώρα θα σου πω σαν. Ο μπρο παίζει να φύγει. Οκ, έφυγε. Εντάξει ρε. Δεν είχε φύγει. Εντάξει. Τα πετάμε γιατί δεν τα θέλω μάλλον. Και θα μου πείτε γιατί τα πετά και δεν τα φέρνω. Γιατί αν βρει κάποιος ένα τέτοιο και το χρειάζεται, θα προστατευτεί. Και άμα δεν θα τον έχει σκοτώσει άλλο. Γι' αυτό. Και γενικότερα όταν βρίσκεται heals, πρέπει λίγο να τα πετάτε τα chucks plus. Και ας ζήστε, και ας μην είστε full και ας είστε. Εντάξει, τώρα αυτό το έχω. Ακούσαμε, αν βγω πρώτος, είστε αναγκασμένοι όλοι να κάνετε like και subscribe. Όλοι όμως. Να φτιάξετε και λογαριασμό αν δεν έχετε. Δεν νοιάζει. Αν βγω πρώτος. Αν δεν βγω, αν θέλετε μου κάνετε. Τι λέω.
Οκ. Πόσο τυχερός είμαι. Οκ. Πάμε τώρα πάλι στο fight. Δεν έχω βρει ρόπαλο, δεν έχω βρει τίποτα. Μόνο που έχω βρει είναι αυτός εδώ. Του θέλω το μηχανάκι του. Τώρα θα με κυνηγάνε όντως. Πάρε πίσω. Επειδή τους σκότωσε ένα και πήρα το μηχανάκι σιγά. Εντάξει, το αμάξι δεν πάνω σε εδώ. Δεν μπορώ να το ξέρω. Όχι, τι πάτησα. Mythic Sniper, δικό μου. Α, Legendary ήταν. Δεν ξέρω, εδώ πέρα κάτι έχει. Πάμε κάτω, μήπως βρούμε κανένα καλύτερο shotgun. Γιατί έχω λίγο χάλια rarities, μάλλον. Δεν έχω bitcoin. Και όχι. Ναι. Φέρω και από πέρα σφαίρες και άλλα πράγματα. Και έχει ρίφ. Θα πάρω το ρίφ. Και τόσο απλά μου έχουν μείνει λίγα ακόμα. Θα πάω προς τα βουνά, μήπως βρω κανένα και τον πατήσω καμία χέρι. Άτομο είναι. Α, δέντρο ήταν. Εδώ πέρα δεν έχει έρθει κανένας. Εκεί πέρα δεν έχει πάρει κανείς. Αυτό θα πάρω αυτή τη βλακίτα και θα τρέξω. 13 λεπτά βίντεο έχω πει. Επίσης αν έχετε βαρεθεί, συγγνώμη, τώρα θα πάω να παίξω fight. Έχω 5. Από πού είναι. Δεν είναι κανένας από πίσω. Πού. Α. Πέρα είναι ένας. Και. Έλα. Α, με λέιζερ. Γιατί άραγε να παίξεις με shotgun, γιατί. Όχι ρε, θα πάρει λέιζερ. Άχρηστο. Τώρα να κλείσει το βίντεο, να το συνεχίσω. Τι λέτε, να το συνεχίσω ή να το αφήσω. Θα παίξω ακόμη ένα, αλλά αν βγει μεγάλο το βίντεο δεν φταίω. Και επίσης τώρα που άρχισα να παίζω Fortnite από εδώ θα κάνω και challenge.
Τέλος πάντων, παιδιά, δεν θα παίξω άλλο γιατί θα βγει υπερβολικά μεγάλο το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Να σας θυμίσω να κάνετε like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye!